Πολλά ακούω κοπλιμάν για το παλιολαβράκι και την αλήθεια για να πω με ενοχλούν λιγάκι. Το ποιηματάκι που φτιάξα δεν έχει κακοήθειες. Να το διαβάσετε όλοι σας να λάμψουνε αλήθειες. Ψάρι μεγάλο μαδιλό, χαράμι η ομορφιά του. Δεν κρύβει τα ελαττώματα και τη λαγού καρδιά του. Ποτέ μου δεν κατάλαβα γιατί το λένε λύκο. Φοβάται το δειλόψαρο τον ίδιο του τον ίσιο. Ο λύκος πάει στο ψαχνό, στα ίσια του ορμάει και όχι ενεδρεύοντας ποντίκια κυνηγάει. Σε βόθρους μέσα κολυμπά, σκατά είναι η λιχουδιά του, γι' αυτό και ευχή σε λαβρακά, σκατά στη σαλαγκιά του. Μόλις πιαστεί τα παρατά, μηδέν είναι από μάχη, σαν μια σακούλα έρχεται και άδεια, όχι γεμάτη. Η μάχη όμως με λιμανιού, αξέχαστη θα μείνει, παλεύει αφού έχει μέσα του, όχι αίμα μα βενζίνη. Ο άρχον είναι του λιμανιού, αυτό δεν είναι ψέμα, ενίκησε τον ποντικό και φόρεσε το στέμα. Ψέμα είναι η θρυλούμενη, μεγάλη πονηριά του, δειλία είναι η πονηριά, φοβάται τη σκιά του. Πώς να πιαστείς τα τεχνητά, αφού θυμίζουν γόνο. Πέτα του όμως ποντικό και εκεί θα δώσεις πόνο. Αχ να ήτανε αμφίβιο, θα το είχαμε στα σπίτια και θα γλιτώναμε εμείς απ' όλα τα ποντίκια. Στη γεύση είναι νόστιμα, αν είναι πελαγίσια. Έλα που όμως έχουμε γεμίσει λιμανίσια. Σαν γεύση αυτά του λιμανιού τίποτα το σπουδαίο. Εκτός αν θες ρολό ψαριού με γέμιση αρουραίο. Γι' αυτό σου λέω ξέχνατα, δεν κάνουν, είναι φόλα. Βάλε τα για προσάναμα και ψήσε μια μπριζόλα. Αυτά είχα να σας πω για το παλιολαβράκι. Ελπίζω να σας μπήκανε καλά στο μυαλουδάκι. Το ποίημα όσοι διάβασαν και ακόμα το υμνούνε, τσακ πάμε σε ψυχιατρική να πάνε να κλειστούνε.